Καλησπέρα σας. Ολοκληρώνουμε την εκπομπή μας με ένα σύντομο δελτίο ειδήσεων. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, κ. Καραμανλής, δέχτηκε κατά το 24ωρο που πέρασε τον πρίτανη του Πανεπιστημίου Πατρών, κ. Μανιάτη, ο οποίος τον ενημέρωσε για τα θέματα του Πανεπιστημίου, και τον καθηγητή κ. Ανδρώνικο, από τον οποίο ενημερώθηκε για την πρόοδο των ανασκαφών στην περιοχή της Βεργίνας. Χαίρετε. Η Κυβερνητική Επιτροπή συνεδρίασε υπό την Προεδρία του Πρωθυπουργού κ. Ράλη και ασχολήθηκε με τον προϋπολογισμό, η συζήτηση του οποίου αρχίζει σήμερα στη Βουλή. Η Κυβερνητική Επιτροπή θα συνέλθει και πάλι την Τετάρτη για να ασχοληθεί με τη μεθόδευση της συζητήσεως που θα διεξαχθεί το ερχόμενο Σάββατο στη Βουλή για το φοιτητικό θέμα. Χαίρετε. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, κ. Καραμανλής, δέχθηκε τον Πρωθυπουργό, κ. Ράλη, ο οποίος τον ενημέρωσε για τη γενική κατάσταση της χώρας. Ο Πρωθυπουργός, κ. Ράλης, προείδρευσε το πρωί συνεδριάσεως του Ανωτάτου Συμβουλίου Εθνικής Αμήνης, το οποίο ασχολήθηκε με προγράμματα εξοπλισμού των ενόπλων δυνάμεων. Χαίρετε. Μια σύντομη ματιά στις σημαντικότερες ειδήσεις. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, κ. Καραμανλής, βρίσκεται στην Θεσσαλονίκη προκειμένου να παραστεί στις εκδηλώσεις για τις επετείου της απελευθερώσεως της πόλεως και της 28 Οκτωβρίου 1940, καθώς και στις εκδηλώσεις. Χαίρετε. Οι ειδήσεις μας. Μια ακόμα προσωπικότητα της αμερικανικής πολιτικής ζωής τάχθηκε εναντίον της απόφασης του πρόεδρου Ρίγκεν να αυξήσει τη βοήθεια προς την Τουρκία. Πρόκειται για τον κυβερνήτη της Μασαχουσέτης, Μίκαελ Δουκάκη, ο οποίος σε συνέντευξή του προς το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων είπε ότι είναι πολύ δυσαρεστημένος από τις προτάσεις Ρίγκεν για την βοήθεια προς την Τουρκία και την Ελλάδα. Θέλουν, τόνισε, να ανατρέψουν την ισορροπία δυνάμεων στην περιοχή. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ο γιορτασμός της ημέρας της Εθνικής Αντίστασης στο Γοργοπόταμο μέσα σε κλίμα και ατμόσφαιρα εθνικής ομοψυχίας, αλλά και οι επαφές που είχε ο Έλληνας Πρωθυπουργός Ανδρέας Παπανδρέου στην Βόνη είναι δύο από τα κύρια θέματα της απόψινής ειδησιογραφίας. Χαίρετε. Τα Θεοφάνεια γιορτάστηκαν σήμερα σε ολόκληρη τη χώρα με τη λαμπρότητα που επιβάλλει η μέρα και με επίκεντρο όπως κάθε χρόνο τον Πειραιά. Χαίρετε.
Ο Κωστής Στεφανόπουλος ίδρυσε νέο κόμμα με την ονομασία Νέα Έξαρση των Συγκρούσεων στο Λίβανο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αυτές ήταν μερικές από τις κυριότερες απόψινές μας ειδήσεις. Να περάσουμε τώρα στο δελτίο μας αναλυτικά. Νέο πολιτικό κόμμα με την ονομασία Δημοκρατική Ανανέωση ίδρυσε σήμερα ο βουλευτής Αχαΐας Κωστής Στεφανόπουλος, κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας μέχρι την αποχώρησή του από το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Κυρίες και κύριοι, μια τελευταία ματιά στις ειδήσεις της ημέρας. Στη γειτονική μας Ιταλία παραιτήθηκε σήμερα η κυβέρνηση του σοσιαλιστή Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Δόθηκε σήμερα στη δημοσιότητα η πρόταση της κυβέρνησης για την ίδρυση ενιαίου φορέα στα ραδιοτηλεοπτικά μέσα. Την πρόταση ανακοίνωσε ο Υφυπουργός Τύπου Μιλτιάδης Παπαϊωάννου, παρουσία του Γενικού Γραμματέα Αντώνη Κούρτη και της ηγεσίας των δύο καναλιών στους τηλεοπτικούς συντάκτες. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Νέα στοιχεία συνεχώς εμπλουτίζουν την ειδησιογραφία γύρω από την κρίση που ξέσπασε τις τελευταίες ημέρες στο χώρο της Μεσογείου και η οποία μέχρι στιγμής τουλάχιστον χαρακτηρίζεται από έναν έντονο πόλεμο δηλώσεων, ανακοινώσεων και εντυπώσεων. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Χρυσό μετάλλιο. Δεν υπάρχουν λόγια. 103-101. Η Ελλάδα, πρωταθλήτρια Ευρώπης. Η πρώτη δηλαδή ομάδα μπάσκετ στην Ευρώπη. Απέσπασε την νίκη σε ένα δραματικό, όπως είδατε, αγώνα, παίζοντας εισάξια με την υπερδύναμη του ευρωπαϊκού αλλά και του παγκόσμιου μπάσκετ. Μεγάλη μέρα λοιπόν σήμερα για την Ελλάδα. Η μεγαλύτερη για τον ελληνικό αθλητισμό. Αυτή τη στιγμή σε ολόκληρη χώρα φλέγεται από τη μεγάλη νίκη που μας χάρισαν τα ψυχωμένα αυτά παιδιά του εθνικού μας συγκροτήματος, της εθνικής μας ομάδας του μπάσκετ. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Η τουρκική κυβέρνηση υπέβαλε σήμερα επίσημο αίτημα για την ένταξή της ως πλήρους μέλους στην ευρωπαϊκή κοινότητα. Το μεσημέρι ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, ερωτηθής ποια είναι η θέση της Ελλάδας στο αίτημα αυτό της Τουρκίας, είπε ότι η Ελλάδα περιμένει με μεγάλο ενδιαφέρον τις απόψεις των κοινοτικών εταίρων της για το θέμα αυτό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Να ρίξουμε μια σύντομη ματιά στις ειδήσεις της ημέρας. Έρευνα σε βάθος κάνει η ασφάλεια Αττικής για να αποκαλύψει ολόκληρο το κύκλωμα που ενέχεται στην πρωτοφανή για τα ελληνικά χρονικά εγκληματική σπήρα που σκότωνε πλούσιους υπερήλικες και έπαιρνε με πλαστά έγγραφα τις περιουσίες τους. Το ρεπορτάζ ετοίμασε ο αστυνομικός μας συντάκτης Πάνος Σόμπολος. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Χωρίς αποτέλεσμα ήταν και η απόψινή συνάντηση του Υπουργού Παιδείας κ. Βασίλη Κοντογιαννόπουλου με το Διοικητικό Συμβούλιο της ΟΛΜΕ.
κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας μαζί για το νυχτερινό μας δελτίο. Κατατίθεται μέσα στο καλοκαίρι στη Βουλή το νομοσχέδιο για την εξυγίανση του συστήματος κοινωνικής ασφάλισης, επίσης ρυθμίζοντας. Καλησπέρα σας και χρόνια σας πολλά. Ισχυρός σεισμός μεγέθους 5 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ έγινε απόψε στις 11 παρά 25. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και χρόνια σας πολλά. Και σήμερα, όπως κάθε χρόνο, στα χριστουγεννιάτικα μηνύματά τους, οι πολιτικοί και θρησκευτικοί ηγέτες ανά τον κόσμο μιλούν για το επίκαιρο στις ημέρες μας μήνυμα ειρήνης, αγάπης και συμφιλίωσης που πηγάζει από τη φάτνη της Βιθλεέμ. Δυστυχώς, σε πολλές χώρες του κόσμου η κατάσταση είναι τραγική. Υπουργός Δικαιοσύνης. Με την επίδοση του πλητηρίου θεσπίσματος αναστέλλεται η παραγραφή των αδικημάτων. Δέσμευση του συνασπισμού με τη Νέα Δημοκρατία για το ισχύον εκλογικό σύστημα. Νέος Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ, ο Γρηγόρης Φαράκος. Ο Χαρίλος Φλωράκης, πρόεδρος του κόμματος, εκτός Κεντρικής Επιτροπής, ο Κώστας Κάπος. Δεν θα υποτιμηθεί η δραχμή. Πέθανε ο Λόρενς Ολιβιέ. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, να δούμε το δελτίο αναλυτικά. Το διάστημα των 3 μηνών είναι ικανό για να ολοκληρωθούν οι διαδικασίες για την έκδοση του κλητηρίου θεσπίσματος και την επίδοση στους κατηγορουμένους υπουργούς και υφυπουργούς. Και από τη στιγμή αυτή αρχίζει η αναστολή της παραγραφής των αδικημάτων. Τη δήλωση έκανε σήμερα ο Υπουργός Δικαιοσύνης Φώτης Κουβέλης στην πρώτη συνάντησή του με τους εκπροσώπους των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Με επιτυχία έληξαν οι ελληνοαλβανικές συνομιλίες. Την Τετάρτη συναντώνται για πρώτη φορά μετά το 1967 οι Υπουργοί Εξωτερικών της Σοβιετικής Ένωσης και του Ισραήλ. Δημόσια συγγνώμη ζήτησε ο Ενδοβρετανός συγγραφέας Ρασντή από τον μουσουλμανικό κόσμο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Η θεαματική πρόοδος που σημειώθηκε τα τελευταία 4 χρόνια στις ελληνοαλβανικές σχέσεις επιβεβαιώθηκε και σήμερα από τους Υπουργούς Εξωτερικών των 2 χωρών, κυρίους Παπούλια και Μαλίλε, οι οποίοι ολοκλήρωσαν τις άτυπες συναντήσεις τους. Για τις επισκέψεις του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών στο Αργυρόκαστρο, την Πρεμετή και το Τεπελένη, καθώς και για τις συνομιλίες του με τον Αλβανό ομόλογό του και τις δηλώσεις που έκαναν οι κύριοι Παπούλιας και Μαλίλε, μας ενημερώνει ο απεσταλμένος μας Φίλιππος Πετρίδης. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Με πράξη του Υπουργικού Συμβουλίου θα γίνει η μονιμοποίηση των εκτάκτων υπαλλήλων του Δημοσίου. Αυτό δήλωσε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Σωτήρης Κωστόπουλος, ο οποίος διευκρίνησε ότι δεν είναι απαραίτητη η συνεδρίαση του Υπουργικού Συμβουλίου. Η υπογραφή της σχετικής πράξης θα γίνει δια της μεθόδου της περιφοράς. Χαίρετε κυρίες και κύριοι.
Στη γενέθλια γη του, στο Καρπενήσι, επέστρεψε σήμερα για τελευταία φορά ο δολοφονηθής βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Παύλος Μπακογιάννης, παρουσία χιλιάδων κατοίκων της περιοχής και μέσα σε ατμόσφαιρα θρήνου και οδύνης. Το ρεπορτάζ ετοίμασε ο Γιώργος Κοντογιάννης. Καλησπέρα σας. Ο Αμερικανός πρόεδρος George Bush, ολοκληρώνοντας την τριήμερη επίσημη επίσκεψη Καλησπέρα σας. Για την επίλυση του Μεσανατολικού, το Ισραήλ προτείνει τώρα παναραβική διάσκεψη με τη συμμετοχή και των Παλαιστινίων υπό την αιγίδα των δύο υπερδυνάμεων. Στα δικά μας και πάλι. Η κυβέρνηση θα καταβάλει ταχύτατα το ποσό του 1,5 δισεκατομμυρίου δραχμών για να προχωρήσει η υλοποίηση της κατασκευής του μετρό. Ο Υπουργός Προεδρίας, ο Ασκών και Χρέη Κυβερνητικού Εκπροσώπου, Αθανάσιος Κανελόπουλος, διευκρίνησε ότι τα αποθέματα των δημοσίων επενδύσεων Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ο πρόεδρος της Νέας... Καλησπέρα σας. Έθνος και θέατρο είναι το θέμα της ομιλίας του Δημήτρη Μιράτ στο Μουσείο Κυκλαδικής και Αρχαίας Ελληνικής Τέχνης που θα γίνει αύριο στις 7 το βράδυ. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ανεβαίνουν οι τόνοι της προεκλογικής αντιπαράθεσης μετά και τις σημερινές ομιλίες του κ. Μητσοτάκη στη Σάμο Ικαρία και του κ. Παπανδρέου στη Θεσσαλονίκη. Στη Σάμο και την Ικαρία, ο κ. Μητσοτάκης εξέφρασε τη βεβαιότητα ότι η Ελλάδα της χρεοκοπίας και της δημοκοπίας, όπως είπε, αποτελεί παρελθόν. Και πρόσθεσε ότι η Νέα Δημοκρατία θα κερδίσει τη μονοεδρική περιφέρεια των δύο αυτών ακριτικών νησιών. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σε νέα τροχιά μπαίνουν οι διαδικασίες για την εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας, καθώς απομακρύνεται το ενδεχόμενο πρόωρων εκλογών την Άνοιξη. Το γεγονός αυτό εμφανίστηκε να αναγνωρίζει αμέσως και ο Πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, Μιλτιάδη Σέβερτ. Ο Αντώνης Σαμαράς αφήνει και πάλι ανοιχτό το ενδεχόμενο εξέβρεσης ενός κοινά αποδεκτού υποψηφίου για την Προεδρία. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Καθοριστική σημασία εν ώψη της προεδρικής εκλογής θα είναι, σύμφωνα με όλες τις ενδείξεις, οι πολιτικές εξελίξεις την εβδομάδα που αρχίζει. Το ένα μετά το άλλο, τα κόμματα αναμένεται να ανοίξουν τα χαρτιά τους ως προς τους υποψήφιους που θα προτείνουν για το αξίωμα του Προέδρου της Δημοκρατίας. Της γραφής. Θρίλερ με το γιατρό των όπλων και των ειδικών προτιμήσεων. Έντονες διαβουλεύσεις και παρασκήνιο με την απεργία των ναυτεργατών. Κανονικά εκτελούνται πολλά δρομολόγια. Λίμνη Αθήνα από την ξαφνική νεροποντή. Η αστοχία λύγησε την εθνική, έχασε από την Ιουγκοσλαβία. Αύριο στο μικρό τελικό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλό μήνα. Διαστάσεις παίρνει η υπόθεση με τον γιατρό ομοιοπαθητική Σπύρο Διαμαντίδη μετά την ανακάλυψη του οπλοστασίου στο ιατρείο του στην Ηλιούπολη. Όπλα βρέθηκαν και σε κτηριακές εγκαταστάσεις του Διαμαντίδη στο Κρανίδι, ενώ σήμερα συνελήφθη ένας άλλος γιατρός συνεργάτης του. Άφαντος, ωστόσο, εξακολουθεί να παραμένει ο φερόμενος ως εγκέφαλος της υπόθεσης. Τώρα στεγαστικό δάνειο. Στεγαστικό ταμιευτήριο της Κτηματικής Τράπεζας.
Σταθερή η κατάσταση της υγείας του Πρωθυπουργού. Ακτίδες ελπίδα στο Ωνάσιο. Τη μεγαλύτερη γιορτή, τη γέννηση του Θεανθρώπου, γιόρτασε σήμερα ο χριστιανισμός. Οι Ισλαμιστές πρωταγωνιστές στο πολιτικό σκηνικό της γείτονος. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Είναι το βραδινό αναλυτικό δελτίο της Ελληνικής Τηλεόρασης 2. Τα Χριστούγεννα ξημέρωσαν στο Ωνάσιο με τον Ανδρέα Παπανδρέου να βρίσκεται σε πολύ καλύτερη κατάσταση μετά την κρίση της περασμένης Πέμπτης, οπότε η υγεία του είχε φτάσει σε οριακά επίπεδα. Συγκρατημένα χαμόγελα λοιπόν στο Ωνάσιο από συγγενείς και φίλους του Πρωθυπουργού, ενώ την αισιοδοξία τους εκφράζουν και οι θεράποντες ιατροί του Ανδρέα Παπανδρέου, κρατώντας πάντα κάποιες επιφυλάξεις για υποτροπή της λίμωξης. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Σάββατο 28 Οκτωβρίου είναι το πρώτο δελτίο της ημέρας από το δεύτερο κανάλι της Ελληνικής Τηλεόρασης. Η μέρα εθνικής υπερηφάνειας, η σημερινή επέτειος του ιστορικού όχι, που σύσσωμος ο ελληνικός λαός βροντοφώναξε στις φασιστικές ορδές του Μουσολίνη, προτάσσοντας τα στήθη του στην ύπουλη επίθεση. Ότι καινούργιο και καλό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Με τη θριαμβευτική νίκη του Κώστα Σιμίτη και την επανεκλογή του στην Προεδρία του κυβερνώντος κόμματος, έληξε το 5ο συνέδριο του ΠΑΣΟΚ. Τα ξημερώματα θα ολοκληρωθεί η καταμέτρηση των ψήφων για τη σύνθεση της νέας Κεντρικής Επιτροπής. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Ψύχραιμα αντέδρασαν στελέχη της κυβέρνησης στις κατηγορίες κατά της Ελλάδας, τις οποίες εκτόξευσαν σε συνέντευξη τύπου ο Μπουλέντε Τζεβίτ και ο Ισμαήλ Τζέμ. Ο Πρωθυπουργός Κώστας Σιμίτης επικοινώνησε με τους Πρωθυπουργούς της Φιλανδίας και της Δανίας με σκοπό την παρέμβαση των 15 στην υπόθεση Οτσαλάν. Από το 2000 με φως ηλαρών και... Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και χρόνια σας πολλά. Βρισκόμαστε μόλις 3 ώρες πριν από το 2000. Ήδη όμως οι χώρες στις νότιες και ανατολικές περιοχές του πλανήτη μας έχουν περάσει στην επόμενη χρονιά. Στον Ιερό Βράχο της Ακρόπολης, επίκεντρο του εορτασμού για την υποδοχή του 2000, όλα είναι έτοιμα για τη μεγάλη γιορτή. Οι εορταστικές εκδηλώσεις θα γίνουν απόψε στο Σύνταγμα, στο Ζάπιο, στο Θησίο, καθώς και σε άλλα σημεία της πρωτεύουσας και βεβαίως σε ολόκληρη τη χώρα. Ήδη από αυτή την ώρα αρχίζουν οι κυκλοφοριακές παρεμβάσεις και κλείνουν σταδιακά οι δρόμοι γύρω από το Σύνταγμα και την Ακρόπολη. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Πρωθυπουργός και σύσσωμη η πολιτική ηγεσία της χώρας θα υποδεχθούν το 2000 και θα παρακολουθήσουν τις λαμπρές εκδηλώσεις στο σύμβολο της αιώνιας αρμονίας, την Ακρόπολη.
Ιερά Σύνοδος με την απόφαση για τη μη αναγραφή του εισέβαλαν ανενόχλητοι στα αρχηγεία του Πενταγώνου, της CIA, του FBI και σε 2 αεροδρόμια. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Η Ιερά Σύνοδος μετά από 5ώρες συνεδρίες εξέφρασε την αντίθεσή της στην απόφαση να μην αναγράφεται το θρήσκευμα στις νέες ταυτότητες. Ο Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος, που διάβασε την ανακοίνωση, τόνισε πως η Εκκλησία θα αγωνιστεί με όλα τα νόμιμα μέσα για την ανάκρισή της. Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Η αντίστροφη μέτρηση, κυρίες και κύριοι, άρχισε το 2001. Η χρονιά που άλλαξε τον κόσμο φεύγει. Και μαζί της 300 εκατομμύρια Ευρωπαίοι αποχαιρετούν τα εθνικά τους νομίσματα χάριν του ευρώ. Σε λίγες ώρες και εμείς οι Έλληνες θα πούμε αντίο στη δραχμή. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Η γέφυρα συνεργασίας που έχει ήδη οικοδομηθεί ανάμεσα στην Ελλάδα και τη Ρωσία επιβεβαιώνεται με την επίσκεψη του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν στην Αθήνα, η οποία ανοίγει ένα νέο κεφάλαιο στις σχέσεις των δύο χωρών. Στις συναντήσεις του με την πολιτιακή και πολιτική ηγεσία το κλίμα ήταν ιδιαίτερα θερμό και ο κ. Πούτιν υπογράμμισε τη μεγάλη σημασία που έχει η συνδρομή της Ελλάδας στις οικονομικές και διπλωματικές προοπτικές της Ρωσίας. Χαίρετε. Η οικονομική πολιτική της κυβέρνησης αποσκοπεί στην ισόρροπη ανάπτυξη της χώρας και στη δίκαιη κατανομή του εισοδήματος, τόνισε ο Πρωθυπουργός Κώστας Σιμίτης από τον Αλμυρό Βόλου, όπου εγγενίασε μια υπερσύγχρονη μονάδα βαριάς βιομηχανίας. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Συγκίνηση στο Πανελλήνιο έχει προκαλέσει η συγκλονιστική περιπέτεια ενός 17μηνου αγοριού, το οποίο δίνει σκληρή μάχη να κρατηθεί στη ζωή. Αργά το απόγευμα, το αγοράκι έπεσε με το αυτοκίνητο του παππού του από την προβλήτα του λιμανιού στο Ηράκλειο της Κρήτης στη θάλασσα και ανασύρθηκε από τους δίτες μετά από υπεράνθρωπες προσπάθειες που κράτησαν 40 λεπτά. Χαίρετε. Νέο απειλητικό μήνυμα του Οσάμα Μπιν Λάντεν μετέδωσε το αραβόφωνο δίκτυο Αλ Τζαζίρα. Ο ηγέτης της Αλ-Κάιντα προειδοποιεί τους Αμερικανούς στρατιώτες να φύγουν από το Ιράκ, διαφορετικά θα αντιμετωπίσουν νέα σφαγή. Προτείνει επίσης περισσότερες επιθέσεις αυτοκτονίας στις ΗΠΑ και σε αμερικανικούς στόχους. Χαίρετε. Στην τελική ευθεία των διαβουλεύσεων, οι οποίες διεξάγονται στη Λουκέρνη της Ελβετίας, εισέρχεται το Κυπριακό. Ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, Κόφι Ανάν, στις 12
Ξέρετε, κυρίες και κύριοι, την εκτίμηση ότι το συνενετικό κλίμα που έχει επιβάλει η επιλογή του Πρωθυπουργού για την Προεδρία της Δημοκρατίας θα συνεχιστεί προς όφελος της χώρας, εξέφρασε ο Κάρολος Παπούλιας, εξερχόμενος από το Μέγαρο Μαξίμου μετά τη συνάντηση που είχε με τον Κώστα Καραμανλή. Η συνάντηση που έγινε σε εγκάρδιο κλίμα ήταν η πρώτη μετά την ανακοίνωση της υποψηφιότητας του κ. Παπούλια για το αξίωμα του ανώτατου άρχοντα της χώρας. Σύμφωνα με τον αναπληρωτή κυβερνητικό εκπρόσωπο, η διαδικασία για την εκλογή του Πρόεδρου της Δημοκρατίας δεν πρόκειται να επισπευθεί. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Πετύχατε. Συγχαρητήρια Αθήνα, συγχαρητήρια Ελλάδα. Με αυτά τα λόγια, ο πρόεδρος της Διεθνούς Επιτροπής, Ζακ Ρόνκ, έδωσε στην Αθήνα το Ολυμπιακό μετάλλιο της άρτιας διοργάνωσης των αγώνων. Υπό το φως ενός ολόγιομου φεγγαριού στον Αττικό ουρανό, η Αθήνα, η Ελλάδα, αποχαιρέτησε απόψε τους 28ους Ολυμπιακούς Αγώνες. Κύριοι, προβληματισμένοι παρακολουθούν οι επιστήμονες την έντονη σεισμική έξαρση των τελευταίων ημερών στο Αιγαίο. Οι περισσότεροι σεισμολόγοι εκτιμούν ότι οι δονήσεις θα συνεχιστούν. Μάλιστα, ορισμένοι λένε ότι στην περιοχή πρέπει να τεθεί σε ισχύ το σχέδιο ξενοκράτης. Από την πλευρά της πολιτείας, πάντως, η Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας και ο αρμόδιος υπουργός λένε πως μέχρι στιγμής δεν έχουν επίσημες εισηγήσεις. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Η μελέτη των αποτελεσμάτων του πρώτου γύρου των ομαρχιακών και δημοτικών εκλογών, καθώς και η ανασύνταξη των δυνάμεων για τους μετέχοντες στο δεύτερο γύρο της προσεχούς Κυριακής, είναι το χαρακτηριστικό της επόμενης ημέρας της πρώτης αναμέτρησης για την τοπική αυτοδιοίκηση. Σε 47 νομαρχίες το αποτέλεσμα κρίθηκε από τον πρώτο γύρο. Σε 28 επικράτησαν υποψήφοι που στηρίχθηκαν από τη Νέα Δημοκρατία, σε 17 από το Πασόκ και σε 2 από τη συνεργασία Πασόκ και Συνασπισμού. Στο μικροσκόπιο των κομμάτων και των ειδικών επιστημόνων έχουν τεθεί και τα μεγάλα ποσοστά της αποχής που καταγράφηκαν σε διάφορες περιοχές. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Στο αναπόϊχο των βίαιων επεισοδίων στην καρδιά της Αθήνας την περασμένη Πέμπτη, και ενώ η υπόθεση βρίσκεται στη δικαιοσύνη, νέες ταραχές σημειώθηκαν χθες τη νύχτα στα Εξάρχεια. Στη διασταύρωση των οδών Σόλωνος και Ζωοδόχου Πηγής, ομάδα νεαρών επιτέθηκε με βόμβες Μολότοφ και λοστού σε δημιουργία των ΜΑΤ, που απάντησε με δακρυγόνα. Κατά τη συμπλοκή τραυματίστηκαν 2 αστυνομικοί, ενώ οι άγνωστοι νεαροί άρπαξαν μια ασπίδα, 2 κράνη και μια αντιασφυξιογόνο μάσκα και εξαφανίστηκαν. Ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης Βύρων Πολύδωρας, σε δήλωσή του, μιλάει για δολοφονική επίθεση κατά των αστυνομικών. Χαίρετε, κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε το σύντομο νυχτερινό δελτίο ειδήσεων της ΝΕΤ. Οι μεταρρυθμίσεις θα προχωρήσουν με βάση το διάλογο και με γνώμονα το δημόσιο συμφέρον, διεμήνυσε και από τις Βρυξέλλες, όπου συμμετείχε στη Σύνοδο Κορυφής ο Πρωθυπουργός.